επίλυσης των όποιων προβλημάτων. Εκείνο το οποίο θέλω να πω στη δευτερολογία μου είναι το εξής. Το να αναδεικνύουμε τα προβλήματα είναι σωστό. Το να τα εκτιμά ο καθένας από τη δικιά του σκοπιά, και αυτό είναι κατανοητό. Θα πρέπει όμως όλοι μας να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, να μην οδηγήσουμε αυτό το λαό, ένα λαό φιλόξενο, ένα λαό ο οποίος δεν έχει γνωρίζει τα ρατσιστικά και ξενοφοβίες, να μην τον οδηγήσουμε στην κατάσταση που είναι κάποιοι άλλοι λαοί που συμπεριφέρονται κατά τρόπον απάνθρωπο στους λαθρομετανάστες ή, για να ακριβολογώ, στους μη νόμιμους μετανάστες. Δεν καταλογίζω τέτοια πρόθεση σε κανένα. Είναι όμως ενδεχόμενο κάποια στιγμή από την υπερβολή η οποία δίδεται στην ανάδειξη ενός προβλήματος να δημιουργηθούμε κάπου που και εμείς οι ίδιοι δεν επιθυμούμε. Το τελευταίο το οποίο θα μπορούσαμε να διανοηθούμε είναι να φτάσουμε στο σημείο ως Έλληνες να γίνουμε διώχτες κάποιων συνανθρώπων μας οι οποίοι βρέθηκαν στον τόπο μας για ένα κομμάτι ψωμί. Το αν βρίσκονται σήμερα στον Πειραιά άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με το παρεμπόριο, είναι προφανές ότι αυτό οφείλεται στο ότι εξαιτίας του μεγάλου απεριόριστου αριθμού που δεν χωράνε στον τόπο μας ξένων, δεν μπορούν να βρουν ένα μεροκάματο, δεν μπορούν να εξοικονομήσουν τα προστοζήν με τη δουλειά τους και καταφεύγουν σε αυτόν τον ημιπαράνομο τρόπο επιβίωσης. Έργο δικό μας είναι να αμβλύνουμε τις προϋποθέσεις ευθύνες που υφίστανται και οδηγούν σε αυτή την κατάσταση. Και ποιο είναι αυτό? Μόνο εάν μπορέσουμε με πολιτικές προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και προς την Τουρκία να μειωθεί ο αριθμός. Όταν θα μειωθεί ο αριθμός στη χώρα των μη νόμιμων μεταναστών, είμαι βέβαιος ότι όλα αυτά τα προβλήματα και οι εντός εισαγωγικών από τη φράση παράμετρες απώλειες, είτε εννοούμε εγκληματικότητα, είτε είναι παρεμπόριο, οτιδήποτε άλλο, θα λιγοστέψουν, θα αμβληθούν. Θα ήθελα όμως να διαφωνήσω σε ένα σημείο μαζί σας. Βάλατε περίπου στο ίδιο καλάθι και τους νόμιμους και τους μη νόμιμους μετανάστες. Γιατί κάποια στιγμή είπατε ότι τα προβλήματα τα οποία δημιουργούνται από τους μη νόμιμους και νόμιμους μετανάστες. Πιστεύω ότι έχετε άδικο σε αυτό. Διότι μετανάστες οι οποίοι έχουν έρθει στην πατρίδα μας πριν από κάποια χρόνια ήδη συνεισέφεραν σημαντικά στην ανάπτυξη της χώρας, δούλεψαν και μάλιστα, για να είμαστε ειλικρινείς, όχι υποκαθεστώς ισοπολιτείας με τους συμμεταπούς εργάτες, συνεισέφεραν πάρα πολλά και τώρα σιγά σιγά αφομοιώνονται στην ελληνική κοινωνία. Αυτούς ας τους ξεχωρίσουμε. Το πρόβλημα είναι οι υπόλοιποι, οι οποίοι γετοποιούν ορισμένες περιοχές της χώρας, Αθήνα, κέντρο της Αθήνας, Άγιος Παντελεήμονας, Πλατεία Βικτωρίας, Πειραιάς, Πάτρα, Κόρινθος, αρχίζει τώρα και μαζεύεται ένας μεγάλος αριθμός, διότι υπάρχει απευθείας σύνδεση με την Ιταλία και τα προβλήματα εκεί πράγματι είναι πάρα πολύ μεγάλα. Αυτά τα παραδεχόμαστε όλοι και γι' αυτό με σύνεση, με προσοχή, με νομιμότητα, με σεβασμό στην προσωπικότητα του καθενός θα πρέπει από κοινού να καταβάλουμε μια προσπάθεια το πρόβλημα να αμβληθεί όσο γίνεται ταχύτερο. Ευχαριστώ κύριε Υπουργέ. Ολοκληρώθηκε η συζήτηση των επικαίρων ερωτήσεων και εισερχόμεθα στην ημερησία διάταξη.